Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τη σημαντικότητα του κουρδίσματος. Τι εννοώ? Γιατί είναι σημαντικό όταν μελετάμε ή όταν παίζουμε, καλά φυσικά όταν παίζουμε πρέπει να είναι κουρδισμένο το όργανο, αλλά ακόμα και όταν μελετάμε το όργανο πρέπει να είναι κουρδισμένο όσο με πιο πολύ ακρίβεια μπορούμε. Και ο λόγος είναι απλός. Σκεφτείτε να εκτελείτε μια άσκηση και να ακούτε λάθος τα διαστήματα ή να μην ακούτε καλά κουρδισμένο. Ό,τι και να παίξεις όταν είσαι ξεκούρδιστος, ακούγεται λάθος, ακούγεται φάλτσο. Αυτό λοιπόν το παρατηρώ σε πολλούς μαθητές, οι οποίοι δεν έχουν μάθει ακόμη καλά τη διαδικασία του κουρδίσματος. Συνήθως το κάνει ο δάσκαλος, ειδικά στα πρώτα χρόνια, και ακούς να παίζουν τις ασκήσεις με το όργανο ξεκούρδιστο και δεν τους ενοχλεί, ωστόσο γίνεται ζημιά στο αυτί. Γιατί την ώρα που μελετάμε, εκτός από τα δάχτυλα, εκπαιδεύουμε και το μυαλό μας, εκπαιδεύουμε το αυτί μας. Δηλαδή, μια πολύ απλή άσκηση, έτσι. Αυτή την άσκηση, άμα παίζεις ξεκούρδιστο, έχω ξεκουρδίσει επίτηδες στο μπουζούκι για να καταλάβετε. Και ακούγεται αυτό το πράγμα. Δεν έχει νόημα. Ακούγεται αυτή και εκπαιδεύεται λάθος. Και επίσης εκπαιδεύεται και το μυαλό λάθος. Γι' αυτό λοιπόν, κάθε φορά που είναι να μελετήσουμε, πάντα λίγο πριν τη μελέτη θα πρέπει να κουρδίσουμε το μπουζούκι μας με όσο μεγαλύτερη ακρίβεια μπορούμε, με ένα καλό κουρδιστήρι και μετά να ξεκινήσουμε να μελετάμε. Δεν συζητώ βέβαια όταν πάμε να παίξουμε έξω σε κάποια δουλειά, είτε σε κάποια συναυλία, είτε σε κάποια εκδήλωση, σε οτιδήποτε το όργανο πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο καλά κουρδισμένο γίνεται. Και επίσης αφήνουμε το όργανο πάντα σωστά κουρδισμένο, πρέπει να το έχουμε σωστά κουρδισμένο, γιατί ανάλογα είναι και οι τάσεις. Όταν το όργανο δεν είναι κουρδισμένο, διαταράσσεται η τάση που έχει ο κατασκευαστής του οργάνου υπολογίσει και τραβάει είτε λιγότερο είτε περισσότερο. Το όργανο μπορεί να πάθει ζημιά. Αυτά λοιπόν περί κουρδίσματος. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά.